Γεια σας. Να σας κάνω μια ανάλυση πρώτα για το φυσίγγιο 32 Cruise Z Plus. Αν και τελευταίως ξεβήκαν πολλοί μες στα social media που κάνουν αναλύσεις, με δείχνουν να γνωρίζουν το αντικείμενο ή να το κατέχουν ή να κάνουν συμπρακτική στο είδος αυτό. Anyway, εμείς θα έρθουμε στο δικά μας. Η 32 Cruise Z Plus γεμίζεται με κάλικαν G&L με καψούλη C2000. Με πυρήνα τελευταίας παραλαβής άρθρο μικρό, το οποίο το άρθρο μικρό έχει και κόκτελ μέσα εκτός που το πράσινο και λίγους καφέ. Είναι με το πιστολάκι των Ziplas που είναι δικής μας κατασκευής, που είναι για μακρινές βολές. Το Sky στην Cruise το γυρίζουμε 32.20, έχει το λόγο το γιατί το κάνουμε 32.20. Αυτά είναι και τα μυστικά της δουλειάς για κάποιους που δεν γνωρίζουν. Αυτό το φυσίγγιο μπορεί να χρησιμοποιήσετε σε ξερούς καιρούς, βοριάδες, βορειοανατολικούς, ανατολικούς, εκεί που δυσκολεύεστε με τα άλλα φυσίγγια. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε μας στο 99 624 754. Ευχαριστώ πολύ.